Τι έσκαβατζός εκεί, ρε. Τι έσκαβατζός εκεί. Τι έκανες. Σίγουρα. Κάτσε εδώ μας φάξουν γιατί είναι... Εδώ θα μας φάξουν, είναι το χειρότερο στενό της Ελλάδας. Είσαι εδώ, μαλάκα. Θες να περάσω. Όχι, όχι. Κολώνει, μαλάκες, το βλέπετε. Πέραν, τι να σου πω. Από εδώ μπαίνω. Ναι. Περνάω, ρε μαλάκα, πλάκα κάνεις. Εδώ είναι επίσημα το χειρότερο στενό της Ελλάδας, με τους περισσότερους τοξικομανείς, Θυμιόλας, ρε. διάφορους Αλήθεια. άστεγους. Έχουμε θυμιόλας, ρε μαλάκα, τι είναι λίγο παράταση. Παραμάζομαι λίγο, δεν το περάσω από πάνω. Όχι, εντάξει, μιλάω πολλά τώρα. Όχι, φίλε, γιατί τραβάς την κάμερα. Γιατί είμαι μάγκας, εγώ είμαι θυμιόλας. Πάρε την πινακίδα και βάλτε στον πάτο σου. Μίσου. Πω, κρίμα ρε πελάτες, κάθε φορά περνάω εδώ και με πιάνει η καρδιά μου. Κρίμα, όντως. Το πιο επικίνδυνο στενό, μην πας με το ένα το άλλο, τι σιγά τα χέρια μου κουνιούνται. Θυμιόλας δεν μασάει, ρε μαλάκα, δεν κολλώνει πουθενά. Μόνο θρίλερ δεν μπορώ να δω, ό,τι άλλο θέλω το κάνω.